Οι Ιρακινές δυνάμεις συνεχίζουν την επιχείρηση με στόχο την ανακατάληψη της Φαλούτζα από το Ισλαμικό κράτος. Υπό την ηγεσία του στρατηγού Αλ-Σαΐντι, ο Ιρακινός στρατός προωθήθηκε προς την Ναουμίγια, μια αγροτική περιοχή νότια της Φαλούτζα. Η επέλαση προς την πόλη είναι αργή, κυρίως λόγω των αυτοσχέδιων εκρηκτικών μηχανισμών αλλά και των ελεύθερων σκοπευτών. Βρισκόμαστε στην Ναουμίγια και οι επιχειρήσεις συνεχίζονται όπως και η προώθησή μας προς τη Φαλούτζα. Οι μάχες δεν σταματούν και υποστηρίζονται εν αέρια από τη Διεθνή Συμμαχία και την Ιρακινή Αεροπορία. Οι δυνάμεις μας αποτελούνται από αστυνομία, στρατό και μονάδες της αντιτρομοκρατικής υπηρεσίας, τόνισε ο Ιρακινός στρατηγός. Ο Πρωθυπουργός του Ιράκ, Χαϊντέρ Αλαμπάντι, και ο Πρόεδρος της Βουλής, Σαλίμ Αλ-Τζαμπούρι, επισκέφτηκαν στρατιωτική βάση προκειμένου να ενημερωθούν για την πορεία των επιχειρήσεων. Στη συνάντηση παραβρέθηκαν όλοι οι διοικητές των μονάδων που παίρνουν μέρος στις επιχειρήσεις ανακατάληψης Φαλούτζα. Την ίδια στιγμή, η UNICEF και άλλες ανθρωπιστικές οργανώσεις απευθύνουν εκκλήσεις και στις δύο αντιμαχόμενες πλευρές για προστασία των αμάχων και κυρίως των παιδιών. Υπολογίζεται πως περίπου 20.000 παιδιά βρίσκονται μέσα στην πόλη.